let's go. Σήμερα έχουμε μαζί μας στο Thunderstorm GR. Γεια σας. Και σήμερα ανοίγουμε το Warrior SMP. Και τώρα ακούστε τα rules σας για να μπείτε στον SMP. Γενικά τι χρειάζεστε, ναι. Πρώτα, πρέπει να έχετε 720p, 60 fps, καλή ανάλυση και καλό community. Ναι. Γιώργο, πες τα υπόλοιπα. Και να είστε 15 χρονών, όχι 14 μισό π.χ. 15 να τα έχετε κλείσει και πάνω. Να έχετε, όπως ξαναλέω ότι είπε ο Killer, να έχετε 720p βίντεο, 60 fps, καλή ανάλυση και γενικά να μπορείτε να συνεργαστείτε με πολλά άτομα ώστε να περάσουμε ωραία γενικά. Δηλαδή να υπάρχει ένα πολύ καλό community. Είπες πόσο χρόνο είναι? Ναι, είπα. Και να είστε γενικά active στο server και να μην είστε inactive. Inactive, ναι. Τέλος πάντων, αυτά ήταν τα rules. Οι αιτήσεις είναι μέσα σε ένα μήνα κάπου εκεί, ανοιχτές. Ναι. Οπότε... Μέχρι να γεμίσουν τα 20 άτομα. Ναι, οπότε τα λέμε. Bye bye. Τα λέμε, bye bye.